Καταρχήν πρέπει να ξέρετε ότι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Αυτό θα το κάνουμε κάθε χρόνο, μία φορά το χρόνο, κάθε φορά σε διαφορετική περιοχή. Γιατί το γουστάρουμε. Και στην ίδια περιοχή ξαναρχόμαστε. Όχι, δεν το κάνουμε στην ίδια περιοχή. Δεν Δεν έχει νόημα προσκάτρια γιατί θα ξέρετε τους δρόμους. Ναι. Λοιπόν, θέλουμε να δώσουμε ένα μικρό βραβείο για το θετικό πνεύμα, δηλαδή για το πνεύμα συνεργασίας, κατανόησης και φιού και όλα αυτά τα πράγματα στη Βάσο. Ναι. Στο πλήρωμα της Βάσου και του Παναγιώτη, οι οποίοι ήταν πιο άπειροι, είχαν το πιο αδύναμο αυτοκίνητο, αλλά δεν μας ταλαιπώρησαν καθόλου. Δεν μου το έχεις πει να χορέψω κιόλας. Τι να χορέψω. Το δικαιούχο. Το δικαιούχο. Όχι, επειδή χορεύω γι' αυτό. Είναι και ο Παναγιώτης, αλλά τραβάει βίντεο, δεν έχει. Ευχαριστούμε την διοργάνωση για την τιμή. Να κάνουμε και δηλώση. Λοιπόν, ένα κυπελάκι θα δώσουμε στο καλύτερο πλήρωμα, το οποίο καλύτερο πλήρωμα ήταν ο Δημοσθένης. Γιατί? Μακράν. Για τον εξής λόγο. Καταρχήν, αν και αγωνιζόμενος δεν ήταν αρούγκατος. Αυτό ήταν πρωτοφανές. Γιατί έχουν έρθει διάφοροι αγωνιζόμενοι σε εκδρομές. Ναι. Ήσουν ο μοναδικός που ήσουν λογικός, που προστάτεψε το αυτοκίνητό σου και τα πήγες μια χαρά. Εγώ το ευχαριστήθηκα περισσότερο από κάθε αγώνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Και θα συνεχίσω γιατί μου άρεσε πολύ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Κάτι στροφές τώρα με το χαλίκι. Ναι. Χωρίς αποτύπωμα. Καταλάβεις. Υπάρχει ένα βραβείο για το καλύτερο εξοπλισμένο όχημα, το οποίο το νόημά του είναι υπάρχει σε μια cross country διαδρομή που όλοι χρειαζόμαστε κάτι. Όλοι χρειαζόμαστε τη βοήθεια ενός οχήματος το οποίο να είναι πάρα πολύ καλά εξοπλισμένο. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που επενδύουν πάνω σε αυτό το αυτοκίνητο με μεράκι για να το κάνουν αυτό για τον εαυτό τους και για να βοηθάνε τους άλλους. Λοιπόν, και έτσι δικαιωματικά το παίρνει ο Γιάννης μας. Δικαιωματικά, ναι. Και ισοπλήρωμα. Και προσωπημένο. Ο Μάριος. Δηλώσεις, Ιάσονα. Έχεις κάτι να πεις? Γεστούμε στη χαρά. Ο Μάριος θα πάρει ένα μεταλλιάκι συμμετοχής, διότι ήταν το πλήρωμα που μας κούρασε πιο πολύ από όλους. Ήταν το αυτοκίνητό του παρτάλι και μας νευρίασε, δεν πήγαινε πουθενά. Λοιπόν, εκτός ότι είναι εξαιρετικά άπειρος, δεν άκουγε κιόλας τις οδηγίες που τη δίναμε και τα λοιπά, γι' αυτό θα πάρει ένα μεταλλιάκι για τις οδηγίες. Μπράβο, ναι. Είσαι μας οδηγείς. Θα τα κάνουμε και εμείς αυτά. Τελειώσαμε, τι θα κάνουμε. Πολύ σεμνή η τελετή. Τι θέλεις, τώρα θα βγουν χωρέστριος. Πέρε, να σπάσουμε χαρά. Λοιπόν, να εκφράσουμε και εμείς τις ευχαριστίες μας. Πάει για λόγο για αυτό. Της ηλικίας αυτός λέει πώς θα τα πω ακόμα. Λοιπόν, όπως λέγαμε και πριν, στο Γιώργο... Μη φωνάζεις, σε ακούει η κάμερα. Μ' ακούει η κάμερα. Τώρα δεν ήταν ομιλία αυτό που κάνεις προηγουμένως. Ή ακούτε όλα αυτά που εγώ, ας πούμε. Λοιπόν, και παιδαγωγός, καθηγητής και φιλόλογος. Και σεξιαγόρι. Λοιπόν, στο Γιώργο το Φυτά για την άψογη χάραξη της διαδρομής και την πλοήγηση που μας έκανε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Και στο Δημήτρη, γιατί ήταν η ψυχή πίσω από όλο το κόνσεπτ της διοργάνωσης και μας έδινε πολύ ωραία σχόλια στο PMR, έτσι για να έχουμε κάτι να ακούμε και εμείς από πίσω. Μάθατε την ιστορία του Αγίου Ρώσου. Ναι, Και τα πραγματικά πολιτιστικά. ήταν και επιμορφωτική Ήταν και η εκδρομή. επιμορφωτικό αυτό και διαγερτικό. Άλλο ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Ξέρεις, μην κάνεις παράδειγμα. Η εκδρομή εννοείς ήταν διαγερτική. Ναι, η εκδρομή. Θέλει να κάνει δηλώσεις. Λοιπόν, τώρα τι να πούμε. Να πάρουμε επίσης και τον Ιάσονα. Μας απογοήτευσε λίγο με την Τζούλια, δεν μας την έδειξε. Μου το θυμίζεις. Λοιπόν, εντάξει, μας το χρωστάς Ιάσονα, εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε που μας περίμενε σε κάθε στροφή. Και ακολουθούσαμε το στίγμα σου συνέχεια. Έτσι κι αλλιώς είμαι υποχρεωμένοι. Και μας καθάριζες και τον δρόμο από κάποια πετραδάκια εκεί πέρα. Εντάξει, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε τον Μάριο με το θηριώδες του που άνοιγε τον δρόμο τέλος πάντων, ας πούμε, και για να περνάμε εμείς οι υπόλοιποι. Και ευχαριστούμε και τον φίλο μας. Δεν έκανες κάτι? Όχι. Όχι, κάτι πρέπει να βρούμε εδώ.
Εκτός από το να είστε και πιο σοβαρισμένες απόψεις. Έκανε σεξ με τον Γιώργο. Η συνεργασία της Όχι, ήταν απόλυτα συνεργάσιμος. Εγώ σας ευχαριστώ για τα μαθήματα κατασκήνωσης. Α, ναι, ωραία. Την επόμενη φορά νομίζω θα εφαρμόσει τα μαθήματα Μου κατασκήνωσης. πιάσει από κάτω. Και θα ξέρει να δένει τις γκέτες. Δεν ξέρω να δεν τις γίνεται. Οκ, λοιπόν. Και του χρόνου. η βραδιά.